Η ζωή κυλάει πολύ γρήγορα. Από το 2018 και όσο είμαι σε θέση να γνωρίζω και μετά τον αείμνηστο Αρίσταρχο Τσαμασλίδη που ιδιαίτερα μνημονεύσαμε στο προηγούμενο συνέδριο, άλλοι 16 συνάδελφοι δεν είναι πια μαζί μας. Ο καθένας τους κόσμησε με τη ζωή του το οικοδόμημα της ομοιοπαθητικής ανάλογα με τις δυνατότητές του. Με μεγάλη ευλάβεια και συγκίνηση ψηλάφισα τις ζωές τους. Το κοινό τους χαρακτηριστικό ήταν το όρομα της προσφοράς προς τον πάσχοντα συνάνθρωπο, η ολιστική αντιμετώπιση της ασθένειας, το ενδιαφέρον τους για τη βαθιά κατανόηση του ανθρώπινου πόνου. Είμαστε όλοι πολύ τυχεροί που γνωρίσαμε την ομοιοπαθική ιατρική. Θα σας παρουσιάσω πτυχές από τη ζωή του καθενός ως ελάχιστο φόρο τιμής στη μνήμη τους. Σας ευχαριστώ. Θάνατος δεν υπάρχει για κανέναν, παρά μόνο φαινομενικά. Ούτε γένεση υπάρχει για κανέναν, παρά μόνο φαινομενικά. Η τροπή της ουσίας σε φύση θεωρείται γένεση, ενώ η τροπή της φύσεως σε ουσία κατά τα αυτά θεωρείται θάνατος. Ούτε γεννιέται αληθινά κάτι, ούτε ευθύρεται ποτέ. Μόνο τη μία γίνεται φανερό, κι ύστερα γίνεται αόρατο. Και το μεν πρώτο συμβαίνει λόγω παχύτητος της ύλης, το δε δεύτερο λόγω λεπτότητος της ουσίας, η οποία είναι πάντα ίδια και απλώς διαφέρει κατά την κίνηση και τη στάση. Διότι αυτό είναι αναγκαστικά το ίδιο της μεταβολής, που δεν γίνεται από κάπου έξω, αλλά το μεν όλον μεταβάλλεται στα μέρη, τα δε μέρη στο όλον, λόγω της ενότητος του παντός. Απολώνιος Οτιανεύς. Φόρος τιμής και ευγνωμοσύνης στα μέλη της Ελληνικής Εταιρείας Ομοιοπαθητικής Ιατρικής που τελειώθηκαν. Αριστίδης Γιαννόπουλος. Έφυγε από τη ζωή στις 2 Φεβρουαρίου του 2018. Ο ιατρός Αριστίδης Γιαννόπουλος, πλοίαρχος του πολεμικού ναυτικού. Ο Αριστίδης Γιαννόπουλος γεννήθηκε στο χωριό Μιλιές του νομού Ηλίας το 1945. Το 1963 κατατάχθηκε στη Στρατιωτική Σχολή Αξιωματικών Σωμάτων. Σπούδασε ιατρική στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης. Το 1971 ονομάστηκε αξιωματικός και υπηρέτησε ως στρατιωτικός γιατρός μικροβιολόγος στο πολεμικό ναυτικό. Ήταν ένας βαθιά προοδευτικός και δημοκρατικός αξιωματικός που αφουγκραζόταν τα βάσανα και τις αγωνίες του κόσμου. Όταν αποστρατεύτηκε, παρακολούθησε το εκπαιδευτικό πρόγραμμα της Ελληνικής Εταιρείας Ομοιοπαθητικής Ιατρικής και άσκησε την ομοιοπαθητική μέχρι το θάνατό του. Στάθηκε με μεγάλη αγάπη και προσοχή στον κάθε ασθενή, παρέχοντάς του την καλύτερη δυνατή ιατρική και ομοιοπαθητική φροντίδα και αγωγή. Δραστηριοποιήθηκε ενεργά στην κίνηση για την εθνική άμυνα, ενώ υπήρξε ιδρυτικό μέλος της Ανεξάρτητης Ένωσης Αποστράτων Ενόπλων Δυνάμεων. Συμμετείχε ακούραστα στους αγώνες τόσο των αποστράτων και των συνταξιούχων, όσο και όλων των εργαζομένων, διεκδικώντας μαζί τους το δίκαιο. Αντιστεκόταν με επιμονή σε σχέδια της Ευρωπαϊκής Ένωσης, του ΝΑΤΟ και των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής για εμπλοκή της χώρας μας σε πολέμους. Από νωρίς έδειξε ενδιαφέρον για τη λογοτεχνία και τις τέχνες. Έχει εκδώσει ποιητική συλλογή με τον τίτλο «Αυγινός» και έχει συμμετάσχει με έργα του σε συλλογικές εκθέσεις ζωγραφικής. Παντελής Καραστεργίου. Θλίψη σκόρπισε στον ιατρικό κόσμο των Χανίων και όχι μόνο η είδηση του θανάτου του διευθυντή της υπερβαρικής καταδυτικής μονάδας του Ναυτικού Νοσοκομείου Κρήτης, Παντελή Καραστεργίου, ο οποίος πέθανε σε ηλικία μόλις 50 ετών, βυθίζοντας το πένθος οικογένεια,
συναδέλφους και φίλους. Ο ιατρός Παντελής Καραστεργίου ασχολήθηκε συστηματικά με την καταδυτική ιατρική, κάνοντας σεμινάρια και εκπαιδεύοντας επαγγελματίες δίτες. Είχε έντονη κοινωνική και φιλανθρωπική δράση. Παράλληλα, εκπαιδεύτηκε και ασκούσε την ομοιοπαθητική ιατρική ως τακτικό μέλος της ελληνικής εταιρείας ομοιοπαθητικής ιατρικής. Ήσουν ο ιατρός που ο Ιπποκράτης οραματιζόταν. Εσένα έψαχνε στον όρκο του. Ό,τι έγραψε ήσουν εσύ, σπάνιε, μοναδικέ, περήφανέ μου γιατρέ. Δίπλα μας, στην αρρώστια μας, στη θλίψη μας, στη χαρά μας. Δεν μας άφηνες να δειλιάσουμε, να νιώσουμε ανίσχυροι ή μόνοι. Η δύναμη της ιατρικής σου γνώσης μας σήκωνε ψηλά και η πατρική σου ζεστασιά φλόγιζε τις ψυχές μας με θάρρος και αισιοδοξία. Αγνοώντας τους καιρούς των μεγάλων ηθικών εκπτώσεων, έλαμπες, αξιοπρέπεια, τιμιότητα και ακεραιότητα, αγέροχος όπως όλοι οι σπάνιοι, πορευόσουν στη ζωή διάφανος, αμόλυντος. Μαζί με τη σύζυγό σου, το διαμάντι μας, στολίσατε την πόλη μας με το ορθόδοξο ήθος σας και τη χριστιανική αγάπη σας, στον συνάνθρωπο, αληθινή αγάπη, που έδιωχνε τη σκοτεινιά και χάριζε σε όσους είχαν την τύχη να σας γνωρίσουν συμπόνια και ουσιαστική προσφορά. Έτσι γενναίος και αξιοπρεπής πέταξες στους ουράνιους στόλους και ήδη η ψυχή σου θα φτερουγίζει ανάμεσα στους αγγέλους. Θα κοσμείς τον παράδεισο και θα χαίρεσαι την αιώνια ζωή στο φως του Κυρίου που λάτρεψες. Είμαι σίγουρη πως από εκεί που είσαι θα προσέχεις, θα καθοδηγείς, θα προστατεύεις, αλλά και θα καμαρώνεις τη λατρεμένη σου οικογένεια, γιατί η πορεία τους θα είναι λαμπρή και φωτεινή με τη βαριά κληρονομιά των αρετών σου. Καραγιαννίδου Εκατερίνη. Η Κατερίνα Καραγιαννίδου γεννήθηκε και μεγάλωσε στην Ξάνθη. Επιμελής μαθήτρια, αθλήτρια της κολύμβησης, αγαπητή σε όλους. Σπούδασε στη Σχολή Αξιωματικών Νοσηλευτικής στην Αθήνα. Υπηρέτησε στη Σούδα της Κρήτης και ταυτόχρονα με την εργασία της στο πολεμικό ναυτικό συνέχισε τις σπουδές της στην Ιατρική Σχολή Αθηνών. Ένας μαχόμενος άνθρωπος που αγαπούσε τη δουλειά της, την προσφορά της στον άνθρωπο. Συνέχισε τις σπουδές της αργότερα και στην Ελληνική Εταιρεία Ομοιοπαθητικής Ιατρικής. Ήξερε καλά το αγωνίζεστε. Ως άνθρωπος με βαθιά επίγνωση του καθημερινού μόχθου και της βιοπάλης, με ανεπτυγμένη στο έπακρο την αίσθηση αλληλεγγύης και με πηγαία συναισθήματα για τη ζωή και τον συνάνθρωπο, ασχολείται ενεργά με τα προβλήματα των συναδέλφων αλλά και των ασθενών της. Εξαιρετική μητέρα και σύζυγος, παράδειγμα για τους γύρω, απολάμβανε τη φιλία και την εκτίμηση όλων μας. Γιώργος Παπαφιλίππου. Ο Γιώργος Παπαφιλίππου γεννήθηκε στις 5 Οκτωβρίου του 1948 στην Αθήνα. Από μικρός ονειρευόταν να γίνει ιατρός. Αποφοίτησε από τη Γερμανική Σχολή Αθηνών και σπούδασε ιατρική στην Ιατρική Σχολή του Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών. Έλαβε την ειδικότητα χειρουργικής με καθηγητή τον κύριο Κυριακού. Έλαβε τον τίτλο του ομοιοπαθητικού ιατρού από την Ελληνική Εταιρεία Ομοιοπαθητικής Ιατρικής, διδασκόμενος από τον Γιώργο Βυθούλικα. Μετέφρασε το όργανο της θεραπευτικής τέχνης του Σάμουελ Χάνεμαν από τα γερμανικά στα ελληνικά. Αντιλαμβανόμενος την αξία της προληπτικής ιατρικής, αφιέρωσε την επαγγελματική του ζωή από το 1980 στην ομοιοπαθητική, εργαζόμενος αρχικά στο Κέντρο Ομοιοπαθητικής Ιατρικής και αργότερα στο δικό του ιατρείο στο Παγκράτη μέχρι το τέλος. Δίδαξε ομοιοπαθητική ιατρική στη Γερμανία επί 20 χρόνια στους υποψήφιους για τον τίτλο του ομοιοπαθητικού ιατρού. Επιπλέον, βοήθησε στη δημιουργία του Κέντρου Ομοιοπαθητικής Ιατρικής και την εκπαίδευση των γιατρών του κέντρου στην πόλη Τσέλε για αρκετά χρόνια. Επί σειρά ετών ήταν υπεύθυνος του εκπαιδευτικού προγράμματος της Ελληνικής Εταιρείας Ομοιοπαθητικής Ιατρικής και εκ των βασικών εκπαιδευτών του.
υπήρξε ενεργό μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της Ελληνικής Εταιρείας και συμμετείχε σε πλήθος συνεδρίων παγκοσμίως. Δίδαξε επί 7 χρόνια στο μεταπτυχιακό τμήμα του Πανεπιστημίου Αιγαίου, στο τμήμα μηχανικών σχεδίασης προϊόντων και συστημάτων, ολιστικά εναλλακτικά θεραπευτικά συστήματα, κλασική ομοιοπαθητική, από όπου και τιμήθηκε για την πολύτιμη συνεισφορά του στη διδασκαλία, το συντονισμό μαθημάτων και την επιτυχία του προγράμματος το 2011 από τον πρόεδρο του Τμήματος Μηχανικών, καθηγητή κύριο Ιωάννη Δαρζέντα. Ο Γιώργος Παπαφιλίππου, μέσα από την ομοιοπαθητική ιατρική, υπηρέτησε για 40 χρόνια τον άνθρωπο, ως όλον, με αμέριστη αποδοχή, ταπεινότητα, σεβασμό και αγάπη σε αυτόν. Αν κάτι τον ξεχώριζε πέρα από τις βαθιές ιατρικές γνώσεις και τη φιλοσοφία του, ήταν το νιάξιμό του, η διεισδυτική του ματιά στην ψυχή του κάθε ανθρώπου και η χαρισματικότητά του στο να συνδέεται με αυτή και να προσφέρει θεραπεία σε όλα τα επίπεδα της ανθρώπινης ύπαρξης, σωματικό, ψυχικό, πνευματικό. Έφυγε από τη ζωή στις 23 Νοεμβρίου του 2020. Όπως λέγεται, η μεγάλη παρακαταθήκη κάθε ανθρώπου είναι η μνήμη και είναι βέβαιο ότι δεν θα ξεχάσουμε ποτέ τον άνθρωπο που ξεχώριζε για το ήθος του, το χαρακτήρα του, τη στάση ζωής του και την αγάπη του για τη γνώση και τη διάδοσή της. Για όλα αυτά, εμείς είμαστε υπερήφανοι που γνωρίσαμε τον Γιώργο Παπαφιλίππου. Στέφανος Πατεράκης. Ο Στέφανος Πατεράκης υπήρξε ο τρίτος στυλοβάτης της ομοιοπαθητικής ιδέας στην Ελλάδα, που μαζί με την Ειρήνη Μπαχά και τον Σπύρο Γαρζώνη και με την καθοδήγηση του Γιώργου Βυθούλκα θεμελίωσαν την ομοιοπαθητική ιατρική στην πατρίδα μας. Ο Στέφανος Πατεράκης αγωνίστηκε με πάθος και αυταπάρνηση και δίδαξε από αμφιθεάτρου την άγνωστη μέχρι τότε θεραπευτική μεθοδολογία σε νέους συναδέλφους, κυρίως ψυχιάτρους, αλλά και στο ευρύτερο ιατρικό κόσμο. Ας αφήσουμε όμως καλύτερα να μιλήσουν οι περιθαλπόμενοι του για αυτόν. Στη μνήμη του ψυχιάτρου Στέφανου Πατεράκη. Πάνε πολλά χρόνια από το 1972, όταν απογοητευμένοι από τις άκαρπες προσπάθειες 2 ετών της κλασικής ιατρικής να με θεραπεύσει από τις συνέπειες βαριάς αμυγδαλίτιδας, ρευματισμοί, νεφρίτιδα, περικαρδίτιδα, τύχη αγαθή με οδήγησε στο ιατρείο του ψυχίατρου Στέφανου Πατεράκη. Από τότε άλλαξε η ζωή μου. Στο πρόσωπό του βρήκα ένα γιατρό βαθύ γνώστη της ανθρώπινης ψυχής, ευγενή, πράο, φιλέσπλαχνο, που συνέπασχε με τον ασθενή του, υπομονετικό, που δεν εφείδε το κόπου και χρόνου προκειμένου να εκμιεύσει όσες περισσότερες πληροφορίες μπορούσε από το ιστορικό μου για να βρει το κατάλληλο φάρμακο. Έκτοτε με παρακολουθούσαν λοιπόν μέχρι προέτους, απόλυτα φιλοκερδός. Πολυσχηδής προσωπικότητα ο Στέφανος Πατεράκης, εκ των προτεργατών της ομοιοπαθητικής ιατρικής. Εκτός από τη διεισδυτική σκέψη του, την άριστη επιστημονική του κατάρτιση και το απαράμιλο ήθος του, είχε και καλλιτεχνικό ταλέντο. Δεν θα ξεχάσω τις μέρες που παίζοντας απαλές μελωδίες στο πιάνο του, μας πήγαινε στα ουράνια. Γι' αυτό είναι πολύ οδυνηρή η απώλειά του για όλους εμάς που τον γνωρίσαμε στενότερα και δυσαναπλήρωτο το κενό που αφήνει στην ιατρική κοινότητα. Εύχομαι να τον κατατάξει ο Θεός στα φωτεινότερα στρώματα των ουρανών, από όπου κατέβηκε για να μας κάνει καλύτερους και να δίνει κουράγιο στην αφοσιωμένη του σύζυγο που με αυτοθυσία του συμπαραστάθηκε στη σκληρή δοκιμασία που τον έκρινε ο Θεός άξιο να περάσει στο τέλος της ζωής του. Για μένα θα είναι πάντα ο ευεργέτης, ο εμψυχωτής και ο σωτήρας μου. Ας είναι αιωνία η μνήμη του.
Ό,τι και αν αναφέρει κανείς για τον Στέφανο θα είναι σίγουρα λίγο μπροστά στον πλούτον των χαρισμάτων που είχε. Πάντα με ένα πλατή χαμόγελο, σαν να άνοιγε μια πελώρια αγκαλιά για να χωρέσουν όλοι όσοι ήταν γύρω του. Γαλήνια αντιμετώπιση, όπου χρειαζότανε. Ελαφρύ μηδίασμα στην αρχή για να μην γίνει δεικτικός, άπλετο γέλιο στη συνέχεια που το χαιρότανε όλοι οι ομίγυροι. Πέρα από την επιστημονική του κατάρτιση και υπεύθυνη άσκηση του λειτουργήματός του, προσέφερε αμέριστα συμβουλές σε όποιον τις είχε ανάγκη, αλλά και καλλιτεχνική μορφή, λάτρης της μουσικής. Από νεαρής ηλικίας μαθήτευσε την τέχνη του πιάνου και τελείωσε το Εθνικό Οδείο Αθηνών. Εκτός από την προσφορά του στην κοινωνία σαν επιστήμονας διακεκριμένος, είχε και καλλιτεχνική μουσική δράση. Δεν χόρτενε κανείς να τον ακούει να παίζει. Εντυπωσίαζε με τις διασκευές του, δεξιοτέχνη στην εκτέλεση, δοτικός και ευγενική ψυχή όπως ήταν, προσφέρθηκε να βοηθήσει τη χοροδία μας μουσικά ηχοχρώματα, όπου και παρέμεινε ο βασικός συνοδός πιανίστας της για πολλά χρόνια. Είχε πλουσιότατο ρεπερτόριο και δεν τον προβλημάτιζε κανένα συνθέτης, κλασικός και νεότερος. Λάτρης του Μάνου Χατζηδάκη και του Μίκη Θεοδωράκη. Η προσφορά του μεγάλη, θεμελιώδης, ανεκτήμητη. Δεν ήταν μόνο στο μουσικό τομέα, αλλά και στον ψυχικό. Καλλιεργούσε τέτοιο κλίμα που όταν τελείωνε η συνάντηση με τα μέλη της χοροδίας, έφευγαν όλοι με τα αυτιά τους γεμάτα από αρμονικούς ήχους και την ψυχή τους πλημμυρισμένη από αγάπη και αγαλίαση. Αλλά και η παρουσία του στην εκκλησιαστική χοροδία του Ιερού Ναού Προφήτη Ηλία Παγκρατίου έντονη και προσοδοφόρα. Αγαπητός από όλα τα μέλη της χοροδίας, με τον καθένα είχε και κάτι να πει, να συμβουλεύσει, να αστιευτεί, να σκορπίσει το χαμόγελο που τόσο μας λείπει. Πάντα παρόν στις συναυλίες, με καλοπροαίρετη κριτική διατύπωνε τις απόψεις του. Οφελούσε. Σίγουρα η παρουσία του στον παράδεισο έχει αξιοποιηθεί και εκεί βοηθάει. Και όταν τον φέρνουμε στο νου μας, τον ακούμε να συνοδεύει την ουράνια χοροδία των αγγέλων. Νίκος Τσάμης, ένας γιατρός ο οποίος πάνω απ' όλα υπηρετούσε τον άνθρωπο. Ευρύ πνεύμα, οξύνους, ελεύθερος και γενναιόδωρος. Ό,τι άγγιζε το έκανε με αγάπη. Γενικός γιατρός, ομοιοπαθητικός, διαβητολόγος, συστημικός θεραπευτής. Διδάκτορ στη μεθοδολογία της ιατρικής έρευνας στον τομέα κοινωνικής ιατρικής του Πανεπιστημίου Αθηνών. Διετέλεσε 2 φορές πρόεδρος της Ελληνικής Εταιρείας Ομοιοπαθητικής Ιατρικής. Μας έχει αφήσει κληρονομιά πλήθος συγγραμμάτων, μεταξύ άλλων ένα βιβλίο με θέμα «Φαινομενολογία και λήψη ομοιοπαθητικού ιστορικού». Καθηγήτρια Κυριακή Αρώνη Ιωαννίδη. Η κυρία Αρώνη τελείωσε την Ευαγγελική Σχολή το 1966 και πήρε το πτυχίο Ιατρικής Σχολής Εθνικού Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών με άριστα το 1972. Έκανε 2 ειδικότητες, δερματολογία, αφροδισιολογία το 1977 και παθολογικής ανατομικής το 1981. Μετεκπαίδευση σε Ευρώπη Γλασκόβης και Αμερική Σαν Διέγκο και δημοσίευσε πλήθος εργασιών σε αναγνωρισμένα διεθνή ιατρικά επιστημονικά περιοδικά αλλά και σε κλασικά βιβλία δερματολογίας. Είχε πλούσιο διδακτικό έργο στην Ιατρική Σχολή του Πανεπιστημίου Αθηνών και στα νοσοκομεία Ευαγγελισμός και Συγκρού. Ήταν μέλος πολλών επιστημονικών εταιριών στην Ελλάδα και το εξωτερικό. Εργάστηκε σε πολλά νοσοκομεία. Έλαβε 4 διεθνείς βραβεύσεις και 6 βραβεία και διακρίσεις από ελληνικά συνέδρια. Συνέβαλε στην εκπόνηση 23 διδακτορικών διατριβών και 5 υφηγεσιών. Ήταν εκδότης 2 βιβλίων και συγγραφέας κεφαλαίων σε 3 βιβλία. Το σύνολο των βιβλιογραφικών αναφορών ήταν 1.113 εργασίες. Το 2010 εξελέγει ομότιμη καθηγήτρια Πανεπιστημίου Αθηνών.
Ο συνδυασμός των δύο ειδικοτήτων που κατήχε ήταν μοναδικός στην Ελλάδα και από τους ελάχιστους παγκοσμίως. Εξασκούσε την παθολογική ανατομική με απόλυτη εξειδίκευση στο δέρμα, στο πανεπιστήμιο και τη δερματολογία στο ιδιωτικό της ιατρείο. Με την ομοιοπαθητική ιατρική ασχολήθηκε τη δεκαετία του 2000. Έγινε τακτικό μέλος της Ελληνικής Εταιρείας Ομοιοπαθητικής Ιατρικής μετά από εξεταστική δοκιμασία. Συμμετείχε ενεργά στις επιστημονικές δραστηριότητες της Ελληνικής Εταιρείας Ομοιοπαθητικής Ιατρικής και διετέλεσε μέλος της Επιστημονικής Επιτροπής του 15ου Πανελλήνιου Συνέδριου Ομοιοπαθητικής Ιατρικής που έγινε 4 έως 6 Δεκεμβρίου του 2009 στο Ίδρυμα Ευγενίδου στην Αθήνα. Ελένη Καλίβα. Η ιατρός Ελένη Καλίβα γεννήθηκε στην Άρτα και σπούδασε στην Ιατρική Σχολή του Αριστοτέλειου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης και το 2004 πήρε την ειδικότητα της ιατρικής βιοπαθολογίας και έκτοτε διατηρεί ιδιωτικό ιατρείο στην Άρτα, καλύπτοντας ένα ευρύ φάσμα εξετάσεων. Ήταν γνωστή και την εκτιμούσαν οι πολλοί ασθενείς της και συνάδελφοί της για τον ήπιο χαρακτήρα της και το καθάριο χαμογελαστό βλέμμα της και την αθόρυβη, γλυκιά και ευγενική παρουσία της. Ήταν ανήσυχο πνεύμα και δεν ήταν ικανοποιημένη από τα αποτελέσματα της συμβατικής ιατρικής που την προβλημάτιζαν και αναζητούσε κάτι άλλο. Έτσι με τις ανησυχίες της και τις αναζητήσεις της γνώρισε την ομοιοπαθητική. Ήρθε σε επαφή με τον συνάδελφο και υπεύθυνο εκπαίδευσης της Ελληνικής Εταιρείας Ομοιοπαθητικής Ιατρικής, Βασίλη Φωτιάδη, προκειμένου να ενημερωθεί. Πράγματι, το 2012 έγιναν κάποιες συναντήσεις μαζί του και παρόλες τις αυξημένες υποχρεώσεις της ως σύζυγος και μητέρα και σε όριμη ηλικία, αποφάσισε να εκπαιδευτεί στην ομοιοπαθητική. Αμέσως παρακολούθησε το εκπαιδευτικό πρόγραμμα της Ελληνικής Εταιρείας Ομοιοπαθητικής Ιατρικής μέχρι το 2015 και διακρίθηκε για το ζήλο και την αφοσίωσή της στην ομοιοπαθητική. Αφού έγινε τακτικό μέλος της, άρχισε να εξετάζει και να παρακολουθεί ασθενείς στην Άρτα, εφαρμόζοντας ομοιοπαθητική με πολύ αγάπη και μεράκι, υπό την επίβλεψη και καθοδήγηση του Βασίλη Φωτιάδη, με σημαντικές επιτυχίες. Παρακολουθούσε ανελιπώς στη Θεσσαλονίκη με τα εκπαιδευτικά μαθήματα, όπου παρουσίαζε και δικά της περιστατικά για μελέτη. Τελευταία συχνά έλεγε με ενθουσιασμό «Αισθάνομαι δικαίωση σαν γιατρός λόγω της ομοιοπαθητικής». Δυστυχώς το νόημα της ζωής της κόπηκε πρόωρα λόγω COVID και άφησε ένα μεγάλο κενό τόσο στην οικογένειά της όσο και στην ομοιοπαθητική ιατρική κοινότητα. Η αγάπη, το φιλότιμο και ο ενθουσιασμός της για την ομοιοπαθητική αποτελούν εμπόδιο λησμονιάς για την καλή μας Ελένη. Ο Θεός να την αναπαύει. Βασιλική Τσομπάνη, βιοπαθολόγος. Η Βασιλική Τσομπάνη, επί 37 έτη εργαστηριακός γιατρός και με την τετραετή εκπώνηση διπλωματικής εργασίας στην ανοσολογία ομοιοπαθητική, στο πλαίσιο των μεταπτυχιακών σπουδών της στο Πανεπιστήμιο Αιγαίου 2007-2011, μάζευε πληροφορίες σχετικά με την ανοσολογική συμπεριφορά των νοσούντων από τον COVID. Το συμπέρασμά μου είναι ότι ο νέος κορονοϊός είναι πολύ επιθετικός και απρόβλεπτος. Συχνά ξεκινά ως ιογενής λίμωξη του αναπνευστικού και σε κάποιους ασθενείς μετατρέπεται σε υπερφλεγμονή, συψαιμία ή και σε σηπτικό σοκ, ακόμα και με απώλεια ζωής. Η γενετική επιστήμη, σε συνδυασμό με τους επιγενετικούς παράγοντες, επίκτητες ανοσοανεπάρκειες λόγω συνθηκών, θα μπορέσουν να εξηγήσουν τη βαρύτητα της νόσου σε ορισμένα άτομα εκεί όπου δημιουργείται έδαφος οξεοβασικής διαταραχής, pH μεγαλύτερο από 7,35 στο αίμα, αυτό που συχνά στην ενημέρωση ακούγαμε ως υποκείμενα νοσήματα. Γαρταγάνη Τσαγκαράκη Χριστίτσα.
Η κυρία Χριστίτσα Τσαγκαράκη ήταν πνευμονολόγο, συνταξιούχος, αναπληρώτρια διευθύντρια της 6ης Κλινικής του Νοσοκομείου Νοσημάτων Θώρακος Αθηνών, η Σωτηρία. Αποτέλεσε φωτεινό φάρο, παράδειγμα προς μίμηση σε όλα τα επίπεδα. Διεκρίνετο ως οικογενειάρχης, ως ιατρός και ιδιαίτερα ως χαρακτήρας. Μητέρα 2 εκλεκτών ιών του Ευαγγέλου, γεωλόγου και του Νικολάου, ιατρού βιοπαθολόγου. Εκλεκτή σύζυγος του Ιωάννη Τσαγκαράκη, ιατρού παθολόγου. Και γιαγιά 2 εγγονιών, της Χριστίνας και του Ιωάννη. Επιστημονικά είχε 2 ειδικότητες, του ειδικού παθολόγου και του ειδικού πνευμονολόγου φυματιολόγου. Τα τελευταία χρόνια ασκούσε την ειδικότητα του πνευμονολόγου στην 6η Κλινική του Νοσοκομείου η Σωτηρία, από όπου και συνταξιοδοτήθηκε. Είχε τον τίτλο του διδάκτορ του Πανεπιστημίου Αθηνών, με πολλές επιστημονικές εργασίες και συμμετοχές σε συνέδρια εντός και εκτός Ελλάδος. Είχε ιδιαίτερη ενασχόληση με τις λοιμώξεις και ήταν μέλος της Ελληνικής Εταιρείας Λοιμώξεων, αλλά και ιδρυτικό μέλος της Ελληνικής Εταιρείας Ομοιοπαθητικής Ιατρικής. Ήταν από τα πρώτα μέλη της αρχικής μικρής και αγαπημένης ομοιοπαθητικής οικογένειας, με εμπνευστή το δάσκαλό μας Γιώργο Βυθούλκα. Εργάστηκε στο Κέντρο Ομοιοπαθητικής Ιατρικής στην αρχή και από το Κοινό Ιατρείο με το σύζυγό της στη συνέχεια. Ήταν επίσης ενεργό μέλος της Ορθόδοξης Χριστιανικής Εκκλησίας, με έντονη συμμετοχή στις εκδηλώσεις της, ως μόνιμη ενορίτης του Μοναστηριακού Ναού του Οσίου Θεοδοσίου του Κοινοβιάρχου στον Άγιο Στέφανο Αττικής. Σε όλη της τη ζωή, η αφιλοκερδής προσφορά σε ασθενείς εγένετο με ιδιαίτερη αγάπη προς αυτούς. Η αγάπη της προς όλους αποτελούσε χάρισμα σε όλη της τη ζωή. Γι' αυτό όλοι τη μνημονεύουν πάντοτε με ιδιαίτερη αγάπη. Αιωνία η μνήμη της. Ελένη Βενιεράτου. Η Ελένη Βενιεράτου υπήρξε ένα άτομο με σπάνια χαρίσματα. Αποφοίτησε από το Λύκειο με 19 και 12 δέκατα τρίτα. Το μοναδικό 19 της το έβαλε η θεία της Αργυρό Βενιεράτου στο μάθημα της γυμναστικής. Στη συνέχεια έδωσε εισαγωγικές εξετάσεις σε 2 σχολές, ιατρική και φιλοσοφική, του Πανεπιστημίου Αθηνών, στις οποίες πέρασε με την πρώτη και χωρίς καμία προετοιμασία από φροντιστήριο. Το ότι επέλεξε 2 τόσο διαφορετικά επιστημονικά πεδία οφειλόταν στο κύριο γνώρισμα του χαρακτήρα της, την απεριόριστη ανάγκη να προσφέρει στους άλλους ό,τι περισσότερο μπορούσε. Τελικά επέλεξε την ιατρική και συνέχισε με την εξειδίκευση στην ψυχιατρική, την οποία όμως άφησε στη μέση, γιατί δεν συμφωνούσε με την φαρμακευτική αντιμετώπιση των ασθενών, ενώ η ίδια έκρινε ότι έπρεπε αυτοί να αντιμετωπίζονται με ανθρωπιά και κατανόηση των προβλημάτων που τους οδήγησαν στην ψυχασθένεια. Στο μεταξύ, είχε έρθει σε επαφή με την ομοιοπαθητική ιατρική, η οποία της τέριαξε περισσότερο και στην οποία αφοσιώθηκε με συνέπεια και πάθος. Υπήρξε πολύ καλή ως ιατρός ομοιοπαθητικής. Βοήθησε πάρα πολύ κόσμο να αντιμετωπίσει χρόνια προβλήματα που η παραδοσιακή ιατρική δεν μπορούσε, και αυτό ήταν κάτι που τη γέμιζε με ικανοποίηση σε όλη της τη ζωή. Πίστευε στο απόλυτο δίκαιο, στο απόλυτο άδικο, στην απόλυτη αφοσίωση, στον απόλυτο έρωτα, στην απόλυτη θρησκευτική αλήθεια. Θέματα που δεν επιτυχάνονται εύκολα στον κόσμο μας. Δύσκολα μπορούσε να συμβιβαστεί με έναν κόσμο που δεν έχει απόλυτα, αλλά μόνο σχετικά και προσαρμοσμένα στις συνθήκες της εκάστοτε πραγματικότητας. Ίσως αυτά να αποτελούν και την εξήγηση για τη σταδιακή εγκατάσταση μιας βαθιάς απογοήτευσης, πόσο περνούσε ο καιρός εξελισσόταν σε δυστυχία και απόγνωση. Οι άνθρωποι στους οποίους πραγματικά προσέφερε ήταν εκατοντάδες, όμως η ίδια δεν ήταν ευχαριστημένη, με αποτέλεσμα να χάσει πολλές ευκαιρίες να ζήσει μια ήρεμη ζωή με ικανοποίηση και ευτυχία, όπως εδικαιούτο με βάση τα τόσα σπουδαία πνευματικά και ψυχικά της εφόδια. Αν υπάρχει επόμενη ζωή μετά το θάνατο, όπως εκείνη πίστευε με τόσο απόλυτη βεβαιότητα,
όλοι εμείς που την αγαπήσαμε, ευχόμαστε να βρει σε αυτήν την ευτυχία που τόσο πολύ της έλειψε. Νίκος Κορακίτης. Ο Νίκος Κορακίτης, που αναχώρησε από την επίγεια ζωή για το επέκεινα, ήταν ιατρός, παθολόγος και ομοιοπαθητικός. Αφιέρωσε ολοκληρωτικά τον εαυτό του στους ασθενείς του και σε φιλανθρωπικό και κοινωνικό έργο, με γνώμονα πάντα τη θεϊκή εντολή της αγάπης. Ο Νίκος σπούδασε ιατρική στο Εθνικό Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο Αθηνών και για την ειδικότητα του παθολόγου υπηρέτησε στο νοσοκομείο Κορίνθου και στο νοσοκομείο Ισοτηρία, νοσοκομείο στο οποίο και κατέληξε. Ο Νίκος, από τα φοιτητικά του χρόνια, πίστευε στην ολιστική θεραπευτική προσέγγιση του ασθενή και όχι στην αποσπασματική αντιμετώπιση των συμπτωμάτων της ασθένειας. Για το λόγο αυτό, παράλληλα με την απόκτηση της ειδικότητας, ασκήθηκε στην ομοιοπαθητική με δάσκαλο τον Γιώργο Βυθούλκα. Ο λόγος που επέλεξε την παθολογία σε συνδυασμό με την ομοιοπαθητική ήταν η βαθιά πεποίθησή του ότι θα βοηθούσε καλύτερα τους ασθενείς αν γνώριζε την παθολογία των συμπτωμάτων και τους αντιμετώπιζε με ολιστική θεραπευτική προσέγγιση. Πάντοτε πρέσβευε ότι η ασθένεια δεν αφορά αποκλειστικά το σωματικό, υλικό επίπεδο, αλλά αντανακλά δυσαρμονίες και εμπλοκές του ψυχικού, συναισθηματικού και νοητικού πνευματικού επίπεδου που εντοπίζονται αρχικά εκεί και στη συνέχεια εκδηλώνονται στο σώμα ως ασθένεια. Από τα πρώτα χρόνια της άσκησης της ιατρικής 1976, η οποία για αυτόν ήταν λειτουργήμα και όχι επάγγελμα, και μέχρι το τέλος 2022 παρέμεινε κοντά στους ασθενείς του, προσφέροντας τις πολύτιμες υπηρεσίες με κύρια μέριμνα την ολιστική άποψη και θεραπευτική προσέγγιση των ασθενών του. Εκτός από το θεραπευτικό έργο του, είχε και εκπαιδευτικό. Διετέλεσε επίκουρος καθηγητής στο ΤΕΗ Αθήνας, στα τμήματα νοσηλευτικής, μυευτικής και άλλα. Επιπρόσθετα, επί σειρά ετών και στο πλαίσιο των εκπαιδευτικών δραστηριοτήτων της Ελληνικής Εταιρείας Ομοιοπαθητικής Ιατρικής, συνέβαλε με άλλους συναδέλφους του στην επιμόρφωση ιατρών, οδοντιάτρων και φαρμακοποιών στις αρχές της ομοιοπαθητικής και στη διαφορική διάγνωση συμπτωμάτων και ομοιοπαθητικών φαρμάκων. Για την επιστημονική κατάρτισή του, καταλληλότεροι θα ήταν να μιλήσουν οι αγαπητοί συνάδελφοί του, μαθητές και ασθενείς του. Αδιάψευτος μάρτυρας όμως της συνεχούς ενημέρωσής του σε ποικίλα θέματα της κλασικής αλλά και εναλλακτικής ιατρικής, αποτελεί η πλούσια βιβλιοθήκη του. Μέρος των βιβλίων του, περίπου 100 τόμοι, παραχωρήθηκαν μετά το θάνατό του ως δωρεά στην Ελληνική Εταιρεία Ομοιοπαθητικής Ιατρικής, ενώ μέρος δόθηκε σε νέους ιατρούς. Η οικογένειά του κράτησε μόνο εκείνα τα βιβλία στα οποία ο Νίκος συνέβαλε με κάποιον τρόπο στην έκδοσή τους, βοηθώντας την απόδοση ιατρικών όρων ή έχοντας την ευθύνη της επιμέλειας της έκδοσης. Ο Νίκος, επειδή πίστευε στις εναλλακτικές θεραπευτικές μεθόδους, παρακολούθησε τριετή μαθήματα βελονισμού και σεμιναριακά μαθήματα στη φυτοθεραπεία. Επίσης έλαβε μέρος με εισηγήσεις και παρακολούθησε σχετικά συνέδρια προς την κατεύθυνση της ομοιοπαθητικής, βελονισμού, φυτοθεραπείας κτλ. Εν κατακλείδη, ο Νίκος Κορακίτης δεν ήταν μόνο ένας θεραπευτής του σώματος, με ασθενείς από όλη την επικράτεια και το εξωτερικό. Ήταν κυρίως άνθρωπος, με καλοσύνη και φωτεινή ψυχή. Αντιμετώπιζε όσους ζητούσαν τη βοήθειά του με ευαισθησία, καλοσύνη, υπευθυνότητα, αγάπη, υπομονή, συμπόνια και αμέριστη κατανόηση για τα προβλήματα των ασθενών του. Πάντα με ήπιο και μιλίχιο τρόπο αναδείκνυε και συνέδεε τα συμπτώματα με τα τραύματα και τα βιώματα της εκάστοτε πάσχουσας ψυχής. Όσοι γνώρισαν τον Νίκο
ως καλό ιατρό και άνθρωπο δεν τον ξεχνούν και δεν ξεχνούν και την προσφορά του. Αλεξάνδρα Δεληνίκου. Η ιατρός Αλεξάνδρα Δεληνίκου γεννήθηκε στην Ελλάδα και σε ηλικία 2 ετών μετακόμισε με τους γονείς της στη Νέα Υόρκη. Τις γυμνασιακές της σπουδές έκανε στο εξειδικευμένο γυμνάσιο για θετικές επιστήμες και στη συνέχεια πήρε το Bachelor in Honours Curriculum από το Κολέγιο Χούντερ Πανεπιστήμιο της Νέας Υόρκης με ιδιαίτερη έμφαση στη βιοχημεία, βιοφυσική και κβαντική φυσική. Κατόπιν φοιτήσε στην Ιατρική Σχολή του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου της Θεσσαλονίκης και έλαβε πτυχίο ιατρικής. Συνέχισε την ειδικότητα γενικής οικογενειακής ιατρικής στην Αθήνα. Το 1987 συνεργάστηκε με τον Γιώργο Βυθούλκα στο συγγραφικό του έργο. Έτσι ανακάλυψε την ομοιοπαθητική ιατρική και την ασπάστηκε όντας δυσαρεστημένη με τον τρόπο που η συμβατική ιατρική χειριζόταν τις χρόνιες παθολογίες. Από το 1990 μέχρι το 1991 άρχισε να εργάζεται στο Κέντρο Ομοιοπαθητικής Ιατρικής του Γιώργου Βυθούλκα στην Αθήνα. Ασχολήθηκε με το ερευνητικό έργο του Κέντρου Ομοιοπαθητικής Ιατρικής και της Ελληνικής Εταιρείας Ομοιοπαθητικής Ιατρικής και εξελέγει Γενική Γραμματέας Έρευνας της Διεθνούς Εταιρείας Ομοιοπαθητικής Ιατρικής από το 1995 μέχρι το 1998. Διετέλεσε επίσης επιστημονική αρχισυντάκτρια του Ευρωπαϊκού Περιοδικού Κλασικής Ομοιοπαθητικής. Από το 2002 έλαβε τον τίτλο Καθηγήτρια Ομοιοπαθητικής Ιατρικής στο Πανεπιστήμιο Εθνικής Ακαδημίας Αθλητισμού Βασίλη Λεύσκη στη Βουλγαρία και δημιούργησε πρόγραμμα Bachelor Master of Science για το εν λόγω πανεπιστήμιο. Το 2004 το πανεπιστήμιο αυτό απένιμε τα πρώτα Master of Science στην ομοιοπαθητική ιατρική σε ιατρούς. Δυστυχώς, λόγω αλλαγή διοίκησης του πανεπιστημίου, το 2005 ακυρώθηκε το πρόγραμμα ομοιοπαθητικής ιατρικής. Η Αλεξάνδρα συνεχίζει την έρευνά της σε Πανεπιστήμιο της Ελλάδος και παράλληλα εργάστηκε ως κλασική ομοιοπαθητικός ιατρός βλέποντας ασθενείς στο ιατρείο της στο Μαρούσι. Έχει συμμετάσχει σε πολλές ερευνητικές εργασίες και είναι συγγραφέας επιστημονικών ομοιοπαθητικών βιβλίων. Δημήτρης Καλιαντάς. Ο Δημήτρης Καλιαντάς γεννήθηκε στις 10 Εβδόμου του 1955 στην Ελευσίνα και έφυγε από τη ζωή στις 14 του 1923. Ήταν απόφοιτος της Οδοντιατρικής Σχολής του Αριστοτέλειου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, όπως και της Σχολής Εφαρμογών Υγειονομικού του Στρατού. Ασχολήθηκε με την ομοιοπαθητική από το 1988, την οποία διδάχτηκε μέσω σεμιναριακών μαθημάτων που διεξάγονταν από την Ελληνική Εταιρεία Ομοιοπαθητικής Ιατρικής. Παρακολούθησε για χρόνια συστηματικά μαθήματα κλασικής ομοιοπαθητικής από τον Γιώργο Βυθούλκα και τον Βασίλη Γκέκα. Παράλληλα, παρακολουθούσε και μαθήματα ιατρικού βελονισμού και υπήρξε μέλος της Ελληνικής Ιατρικής Εταιρείας Βελονισμού. Ζηλωτής των μαθηματικών επίσης, συμμετείχε στο θερινό πρόγραμμα μαθημάτων μη γραμμικής δυναμικής του μαθηματικού τμήματος του Πανεπιστημίου Πατρών. Ήταν ιδρυτικό μέλος της Ελληνικής Εταιρείας Κλασικής Ομοιοπαθητικής Οδοντιατρικής, της οποίας διετέλεσε και πρώτος πρόεδρος. Υπάρχουν πολλές δημοσιεύσεις του σε ελληνικά και διεθνή επιστημονικά έντυπα σχετικά με τις εφαρμογές της ομοιοπαθητικής στην οδοντιατρική. Παράλληλα, με τις εκπαιδευτικές δραστηριότητες και επαγγελματικές του υποχρεώσεις, κατάφερε να συλλάβει, να διαμορφώσει και να αποτυπώσει στο βιβλίο του μία θεωρία για το χάος της ασθένειας, την πρωτοποριακή ιδέα που αφορά τη μοντελοποίηση στη θεραπευτική. Πρόκειται για μία διεπιστημονική προσέγγιση στην οποία αναδεικνύονται οι αξίες της κλασικής ομοιοπαθητικής ιατρικής και προσεγγίζεται μαθηματικά το παράδοξο του κλασικού ομοιοπαθητικού φαρμάκου.
Ταυτόχρονα, η μονογραφία αυτή αναδεικνύει τους νόμους που διέπουν την όποια ασθένεια και κατ' επέκταση την αντιμετώπιση της και αποτελεί κίνητρο για περαιτέρω διερεύνηση. Επίσης, παρακολούθησε το διετές μεταπτυχιακό πρόγραμμα σπουδών, ολιστικά εναλλακτικά θεραπευτικά συστήματα, κλασική ομοιοπαθητική, στο τμήμα μηχανικών σχεδίασης προϊόντων και συστημάτων του Πανεπιστημίου Αιγαίου. Στην προσπάθειά του να ολοκληρώσει το έργο του στη διάψευση κάθε υπενιγμού αντιεπιστημονικότητας και κάθε μορφής ατεκμηρίωτου εις βάρος της ομοιοπαθητικής, αποφάσισε σε ηλικία 58 ετών να εκπονήσει τη διδακτορική του διατριβή με θέμα τις φυσικοχημικές ιδιότητες του ομοιοπαθητικού φαρμάκου στο τμήμα χημικών μηχανικών του Εθνικού Μετσοβίου Πολυτεχνείου. Αξιώθηκε να συναντηθεί με το όραμά του και το πνεύμα του θα αξιωθεί εάν το όραμά του συνεχίσει να ανελύσσεται. Έχει αποδείξει μαθηματικά την κλασματική διάσταση του ομοιοπαθητικού φαρμάκου όπως και την εντροπία του, κάτι που επιβεβαιώθηκε ερευνητικά με την εργασία των Πρασάν Σατίς Τσίκραμαν. Το νόμο των ομοίων όπως και το νόμο της καταπίεσης των συμπτωμάτων. Ανέδειξε τον Πολφό ως μοντέλο μη γραμμικής συμπεριφοράς στη διαταραχή του. Πρώτο Παγκόσμιο Συνέδριο Ενοδοντίας Αθήνα 2013. Δημήτρης Καλιαντάς είναι συγγραφέας του βιβλίου «Μία θεωρία για το χάος της ασθένειας», το οποίο φιλοξενείται στη βιβλιοθήκη της Ελληνικής Μαθηματικής Εταιρείας. Περίληψη 24 σελίδων από το έργο αυτό έχει συμπεριλάβει στο βιβλίο ένα νέο μοντέλο για την υγεία και τις ασθένειες του βραβευμένου με το εναλλακτικό βραβείο Νόμπελ καθηγητού Γιώργου Βυθούλκα. Στο ενεργητικό του έχει αρκετές δημοσιεύσεις σε ελληνικά και ξένα επιστημονικά έντυπα σχετικά με τις εφαρμογές της ομοιοπαθητικής στην οδοντιατρική. Ανήκε σε εκείνους που θεράπευαν όχι την νόσο, αλλά τον ασθενή. Καθώς είχε βαθιά αίσθηση προορισμού από πολύ νωρίς, η συνάντησή του με την ομοιοπαθητική αποδέσμευσε όλο το δυναμικό αυτής της επίγνωσης με τον ακάματο καθημερινό αγώνα για την υπεράσπιση της υγείας των ασθενών του και το ασίγαστο πάθος για ερευνητική τεκμηρίωση. Ο ίδιος ήταν κυβερνήτης της έλυσής του και υπηρέτης της συνείδησής του. Συνολικά την ζωή του καθόρισαν η αγάπη, η εργασία και η γνώση. Τον διέκριναν σε κάθε του βήμα η αυθεντικότητα, η ειλικρίνεια, η επιμονή και η ακεραιότητα του χαρακτήρα του. Για τα παιδιά του θα είναι πάντα ο γενναιόδωρος, καλόκαρδος και στοργικός πατέρας. Πέτρος Κράχτης. Γνωριστήκαμε με τον Πέτρο πριν 30 χρόνια, όταν έκανε την ειδικότητά του στη ρευματολογία. Γρήγορα βλέποντας και βιώνοντας τις δυνατότητες της ομοιοπαθητικής θεραπείας, ξεκίνησε την εκπαίδευσή του στην Ελληνική Εταιρεία Ομοιοπαθητικής Ιατρικής. Εργάστηκε παραγωγικά, συνδυάζοντας διαφορετικά γνωστικά πεδία στη βάση τους, πάνω στο θέμα της φλεγμονής, της σύνθεσης και λειτουργίας του μεσοκυτάριου υγρού, σε μιασματικά θέματα και άλλα πολλά. Είχε βαθύς προβληματισμούς πάνω στα επίπεδα και στο πολύτροπο της θεραπείας. Πάντα ανήσυχο πνεύμα, ερευνούσε και χρησιμοποιούσε επικουρικά τεχνικές που συμπλήρωναν την ολιστική του προσέγγιση στους ασθενείς. Τον χαρακτήριζε συστηματικότητα, σοβαρότητα και πάντα evidence-based στις έρευνές του. Θα ήταν παράληψή μου να μην αναφέρω την έμφυτη ευγένειά του, τον ήρεμο και ανθρώπινο τρόπο του, τη συνέπεια και αίσθηση δικαίου που τον χαρακτήριζαν. Έδωσε μεγάλη μάχη με την ασθένειά του και όπως έλεγε, ιερός πόλεμος που αφορά τον εσωτερικό μου εαυτό και χώρο και μετά τα εξωτερικά φαινόμενα. Καλό σου ταξίδι φίλε μου, συνάδελφε, συνοδοιπόρε, αδερφέ μου Πέτρο. Πρόωρος ο χαμός σου, αλλά όχι από την καρδιά αυτών που σε γνώρισαν. Ο Πέτρος
Από τα χρόνια της φοιτητικής σπουδής και της ειδικότητος της ρευματολογίας στο νοσοκομείο Άγιος Παύλος της Θεσσαλονίκης, ήταν πάντα ανήσυχο πνεύμα, διερευνητικό μυαλό, αναζητητής, επιστημονικά πρωτοπόρος. Συνδέθηκε με την ομοιοπαθητική τα χρόνια της ειδικότητος στη Θεσσαλονίκη στα μαθήματα της εταιρείας και γρήγορα συνέδεσε τις κλασικές του ρευματολογικές γνώσεις με την κλασική ομοιοπαθητική, την οποία εφάρμοζε αποκλειστικά από το 2000. Εντρύφησε με επιμέλεια στα ρευματικά νοσήματα, στηρίζοντας και θεραπεύοντας ολιστικά χρόνιους ρευματικούς ασθενείς με ομοιοπαθητική. Εφάρμοζε ενοποιημένη ιατρική, συνδυάζοντας ακαδημαϊκές γνώσεις και εναλλακτική ομοιοπαθητική ιατρική για το καλό του ασθενούς. Ήταν το προσωπικό του όραμα. Συμμετείχε ενεργά στα προγράμματα της Ελληνικής Εταιρείας Ομοιοπαθητικής Ιατρικής, είτε σαν εκπαιδευτής, είτε σαν εισηγητής ενημερωτικών ημερίδων στα συνέδριά μας και στα συνέδρια των ρευματολογικών εταιριών και αλλού, μιλώντας πάντα για την ομοιοπαθητική. Δεν δίσταζε να αναμετρηθεί επιστημονικά σε ακαδημαϊκά συνέδρια με συναδέλφους της κλασικής ιατρικής, υποστηρίζοντας με ακαδημαϊκά επιχειρήματα το ολιστικό μοντέλο δράσης της ομοιοπαθητικής. Επιμελήθηκε μεταφραστικά και επιστημονικά το βιβλίο του Bill Gray, «Ομοιοπαθητική επιστήμη ή μύθος». Ίδρυσε στη Λάρισα το Υγείας Δύναμη, ένα πρωτότυπο κέντρο ομοιοπαθητικής ιατρικής που τα τελευταία χρόνια είχε γίνει σημείο αναφοράς ρευματικών παθήσεων από όλη την Ελλάδα. Και όταν τα τελευταία χρόνια τον επισκέφθηκε απροσδόκητα και ευνίδια η Επάρατος, επιβεβαιώνοντας τον άγραφο νόμο της οικογενειακής προδιάθεσης, συνέχισε μέχρι τέλους τη θεραπεία των ασθενών του, φροντίζοντας και για τη συνέχεια της θεραπείας τους μετά την αναχώρησή του. Στα υστερνά του αποσύρθηκε με την οικογένειά του σε τόπο ησυχίας και περισυλλογής, όπου και αναπαύτηκε. Ο πρόεδρος του Ιατρικού Συλλόγου Λάρισσας τον αποχαιρέτησε με τα λόγια: «Συγκλονισμένη είναι σήμερα η ιατρική κοινότητα της Λάρισσας, αλλά και οι συμπολίτες μας, από τον απροσδόκητο θάνατο του συναδέλφου ρευματολόγου Πέτρου Κράχτη». Ο γιατρός άσκησε την ιατρική στην περιοχή μας για πολλά χρόνια, με ζήλο και επιμέλεια, επιδεικνύοντας ταυτόχρονα ιδιαίτερη ευαισθησία στην αντιμετώπιση χρόνιων παθήσεων με πρωτοποριακές μεθόδους. Θα τον θυμόμαστε πάντα ως ένα γιατρό της πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας του ιδιωτικού τομέα, προσιτό και γλυκομίλητο. Θερμά συλληπιτήρια στην οικογένειά του. Καλό ταξίδι συνάδελφε και φίλε Πέτρο, με οδύνη και ελπίδα, και η ομοιοπαθητική κοινότητα τον αποχαιρετά. Καλό ταξίδι φίλε, αδερφέ και συνάδελφε Πέτρο, θα σε θυμόμαστε πάντα. Ελένη Παπασπύρου. Η Ελένη Παπασπύρου τελείωσε το Αρσάκιο στην Αθήνα και στη συνέχεια την Οδοντιατρική Σχολή του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών. Μετεκπαιδεύτηκε στη Βοστόνη των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής και πήρε το πτυχίο της παιδοντιάτρου. Κατόπιν σπούδασε στην Ελλάδα ομοιοπαθητική με δασκάλους τον κύριο Βυθούλκα και την κυρία Αντωνίου. Η Ελένη Παπασπύρου, όντας ανήσυχο πνεύμα, αναζητούσε πάντα μια πιο αληθινή προσέγγιση στη θεραπεία των ασθενών. Ξεκίνησε την επαφή της με την ομοιοπαθητική πριν 20 χρόνια, παρακολουθώντας το πρόγραμμα της Διεθνούς Ακαδημίας Κλασικής Ομοιοπαθητικής σε συνεργασία με την Ελληνική Εταιρεία Ομοιοπαθητικής Ιατρικής. Αφότου ολοκλήρωσε τις σπουδές της, επανέλαβε τη φοιτησή της σαν σπουδάστρια της ΔΑΚΟ σε συνεργασία με το Πανεπιστήμιο Αιγαίου. Πέρασε επιτυχώς στις εξετάσεις και έκτοτε βοηθούσε τους ασθενείς με ομοιοπαθητικά φάρμακα. Αλλά προέτρεπε και με το πάθος που την χαρακτήριζε τους ασθενείς να προσφύγουν σε ομοιοπαθητικούς γιατρούς για τα διάφορα άλλα προβλήματα υγείας που είχαν.
Ήταν άριστη στο επάγγελμά της και κυρίως γεμάτη αγάπη για τους ανθρώπους. Ας έχει ανάπαυση εκεί που βρίσκεται. Μην κλαίτε πάνω από τον τάφο μου, γιατί δεν είμαι εκεί. Δεν κοιμάμαι. Είμαι χείλη άνεμοι που φυσούν. Είμαι η λάμψη του διαμαντιού πάνω στο χιόνι. Είμαι το φως του ήλιου πάνω στα όρημα σπαρτά. Είμαι η απαλή βροχή του φθινοπόρου. Είμαι το αχνό φως του πρωινού. Είμαι το γρήγορο πουλί που πετά ψηλά στον ουρανό. Μην κλαίτε πάνω από τον τάφο μου. Δεν είμαι εκεί. Δεν έχω πεθάνει.